τις λέξεις που πρέπει. Πιάνω στυλό, αυτό μ' ανασταίνει. Νιώθω στα αυτιά μου φωτιά να ζεσταίνει. Κι έχω πάντα λόγο, ξέρεις. Για να πω δυο λόγια κλέβεις. Φαίνεται από το πόσο ξέρεις. Πίστηκα να το προφέρεις. Θέλω να πω, άσε με μπρο και κάνε μου τη χάρη. Αναζητώ να εκφραστώ για να μην νιώθω χάλε. Για πάση διψάω. Έτσι πάντα με θυμάμαι από μικρό, αυτές τις μνήμες κουβαλάω. Κι όσο πάει ο καιρός μαζί με αυτούς με βλέπω να ξανακολλάω. X-Vibes. Περνάει ο καιρός και νιώθεις το ενδεχόμενο πως παίζει και να πέτυχε στο stage της hip hop. Για μένα όσο περνάει μου φαίνεται το όνειρο πιο έντονο, ξεκάθαρο σ' αυτό θα χαθώ. Πες μου τι φταίει, αν το βρεις θα το δεις πως δεν λέει. Ό,τι κάνεις γυρνά και το βλέπεις αργά, είναι ο νόμος του Μέρφυ που λέει. Μια πουσιά τη φορά δυο φορές κάτε μια στο replay. Κριτική δεν ψωνίζει στο eBay, δεν κάνεις το κομμάτι σου εσύ mate. Καλύτερα να σβήσεις σαν τη λέει. Οκ, τρελέ, δείξε εκτίμηση. Σταματά να ασχολείσαι με το τι έχει βγει στη φήμη. Πιάσε το νόημα και πάμε μαζί. Είναι καλύτερο να κάτσεις να γράψεις με ευθύνη. Αυτό να ξέρεις πάντα πως φαίνεται. Το νιώθεις όταν έρχεται. Βγαίνει με το ζόρι, όχι μάλλον δεν προβλέπεται. Δεν χρειάζομαι το και για να το δέχεσαι. Για να κάνω αυτό που θέλεις μη μου κλαίγεσαι. Θα το βγάλω πως μου βγαίνει σταθερά, μην περιπλέκεσαι. Τα πόδια μου κλωτά μετά θα κλαίγεσαι. Κράτα μια απόσταση, ok, για να μην έχουμε απόντες. Δεν αναλύω τι δεν λέει, αλλιώς το ήθελα από τότε. Και πάντα βρίσκομαι σε ρυθμό. Μουσικά ανεβάζω ηθικό. Η μόνη έννοια που με νοιάζει είναι να κολλάω πως μου βγαίνει αυθόρμητο και απαιτητικό. Περνάει ο καιρός και νιώθεις το ενδεχόμενο πως παίζει και να πέτυχε στο stage της hip hop. Για μένα όσο περνάει μου φαίνεται το όνειρο πιο έντονο, ξεκάθαρο σ' αυτό θα χαθώ. Περνάει ο καιρός και νιώθεις το ενδεχόμενο πως παίζει και να πέτυχε στο stage της hip hop. Για μένα όσο περνάει μου φαίνεται το όνειρο πιο έντονο, ξεκάθαρο σ' αυτό θα χαθώ. Νιώθω πιο κοντά τη σχέση που έχω στο μικρόφωνο από την υπάρχουσα θέση που παίρνει στο hip hop. Δείχνω σεβασμό και αυτό μου δίνει περισσότερο. Νιώσε το σκοπό και πιάσε ενδεχόμενο για να έχεις τον επόμενο στόχο πιο διαθέσιμο. Κι όχι προχείρο γράψιμο, να έχω να ακούω στο χέσιμο. Το γράφω γιατί βγαίνει, δεν πασχίζω για το ένσημο. Κι όμως κάποιοι το βρίσκουν ελκυστικό πως το πέσιμο. Πήγαινα που με πάει, κουνιόμαι πως κουνιόμουν στην κούνια μου. Μόνο του περπατάει, γι' αυτό παράτησα την περπατούρα μου. Καλέ πιπίλα, μεγάλωσες μάγκα. Μια φορά λένε πως ζούμε τα νιάτα. Νιώθω κι εγώ σαν παιδί, μα σταμάτα. Μοιάζεις πιο πολύ με νιανιαρό. Έχω ένα τετράδιο καβάτζα για γράψιμο. Ανοιχτός ορίζοντας για να είμαι στο ψάξιμο. Βλέπω στο φανάρι πως μας στέλνει το πράσινο. Κολλητά μαζί με τσικ τραβάει τουλάχιστον. Και έχει καιρό που έχουμε βάλει τα ίδια σημεία στο στόχο. Νιώθεις κοινός, τότε να αλλάξει συνήθεια και βρες έναν τρόπο. Περνάει ο καιρός και νιώθεις το ενδεχόμενο πως παίζει και να πέτυχε στο stage της hip hop. Για μένα όσο περνάει μου φαίνεται το όνειρο πιο έντονο, ξεκάθαρο σ' αυτό θα χαθώ. Περνάει ο καιρός και νιώθεις το ενδεχόμενο πως παίζει και να πέτυχε στο stage της hip hop. Για μένα όσο περνάει μου φαίνεται το όνειρο πιο έντονο, ξεκάθαρο σ' αυτό θα χαθώ. X-Vibes. X-Vibes. X-Vibes.